all these normal faces. Το Roblox θα σβήσει όλα αυτά τα normal faces and will be transferred to dynamic heads. Θα γίνει μεταφορά σε dynamic heads. Οπότε we won't have normal faces anymore by the end of February. Το τέλος Φεβρουαρίου, in 20 or 30 days, I don't know, κάπου εκεί, by the end of February. Και πλέον θα χρησιμοποιούμε only dynamic heads, μόνο dynamic κεφάλια, which means that's a bad thing, διότι bro, με το dynamic head σου κάνει track face, track AI, dynamic head is tracking your face, όπου αυτό σημαίνει δηλαδή ότι αν κλείνεις το μάτι σου στην πραγματική ζωή, θα πρέπει να το κλείνεις και στο παιχνίδι, θα κλείνεις το παιχνίδι, if you win δηλαδή. If you put your tongue out, τη γλώσσα σου έξω, θα πρέπει να το κάνει και στο παιχνίδι. Κάπως έτσι θα σου κάνει track AI face και ό,τι κάνεις στην πραγματική ζωή θα το κάνει και στο παιχνίδι και θα σβηστούν όλα τα normal faces. Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε δηλαδή αυτές τις μούρες μόνο, όπου σου κάνει track your face. Μόνο έτσι λειτουργεί πλέον το Roblox, γιατί λέει είμαστε το 2026, πρέπει να γίνουμε καλύτεροι. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω that's a bad thing. Γράψτε μου στα σχόλια κάτι τι πιστεύεις. Και αν πλέον θα χρησιμοποιήσει αναγκαστικά dynamic face, δεν ξέρω, bro, θα σου κάνει track AI face. Αυτό είναι κακό, πιστεύω. Like and subscribe everyone. I'm trying to learn English, bro. It's hard, okay? I'm trying my best. See you on the next one. I hope I will speak better next time.